και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στο κανάλι της My Basket League 4on4. Είμαστε στο Starfix, στην Αριστοτέλους 20 και έχουμε έναν αγώνα ανάμεσα στους Buzzer Eaters, γηπεδούχοι, και στους Factory Team. Buzzer Eaters, νεοσύστατη ομάδα με τις ωραίες μοβ και κίτρινες στολές που θυμίζουν λίγο τους Lakers, ελάχιστα βέβαια. Και έχουμε και roster με το 0. Έχουμε τον... δεν έχουμε roster, γιατί ο κύριος Βασίλης Φωτίνης που είναι στη γραμματεία δεν το έστειλε. Έχουμε ξεκινήσει δυναμικά όσο εγώ περιμένω το roster. Ξέρω σίγουρα για τους Buzzer Eaters ότι με το 1 είναι ο Σουγλέρης, και για τους Factory ότι με το 4 είναι, με το 2 συνήθως φοράει το 4, είδα που θυμάμαι και τον αριθμό, είναι ο Λέθας. Λοιπόν, και έχουμε Σουγλέρης, έχει χτυπήσει λίγο. Έχουμε για τους Buzzer Eaters με το 0 τον Κυριαζή, με το 7 τον Θεοδόρου, με το 13 τον Ριτσίκαλη και με το 1 όπως είπα Σουγλέρη, ο οποίος είναι καλά. Και τώρα για τους Factory με το 2 τον Λέφα, με το 5 τον Γεωργάκη. Και χωρίς φανέλες, όχι φανέλες, χωρίς τις φανέλες της ομάδος, έχουμε με το 4 στο σοτσάκι τον Νικολόπουλο και την Κρύα Μάνικη, και φαντάζομαι με τα πορτοκαλί παπούτσια είναι ο Κλάψης, φαντάζομαι. Θα υποθέσουμε ότι είναι ο Κλάψης. Ήδη έχουμε καθυστερήσει πολύ. Η μπάλα έχει βρει στο πόδι του Σουγλέρη.
Κυριαζής στον Ριτσίκαλη, ο οποίος έκανε εκεί ένα airball, από το λέει, κάπως. Γεωργάκης πήγε στο σημείο του, δεν ήταν εύστοχος, όμως εκεί ο Νικολόπουλος κερδίζει το φάουλ από τον Θεοδόρου. Θα δυσκολεύομαι τώρα λίγο μέχρι να συνηθίσω, γιατί βλέπω καινούριες φάτσες. Η μόνη γνωστή σας είπα είναι ο Γεωργάκης, ο Λέφας και ο Σουγλέρης. Όλοι οι άλλοι θα με δυσκολέψετε για λίγο μέχρι να σας μάθω. Στον επόμενο αγώνα θα σας ξέρω απ' έξω όλοι. Κλάψεις. Σουγλέρης δίνει στο Θεοδόρου, όχι, μαζεύει όμως το επιθετικό ο Κυριαζής. Θεοδόρου από κοντά εκεί το χάνει. Γεωργάκης περνάει μέσα από όλους, δεν τα καταφέρνει. Είναι εκεί ο Λέφας με το 8, όχι το 2, γιατί πριν είχα δει το 2. Με το 8 ο Λέφας. Κυριαζής, ξεκινάει ωραία το drive του, ωραία το τελειώνει. 3-4 το σκορ. Λέφας από κοντά εκεί το χάνει και μαζεύει ο Κυριαζής. Θεοδόρου στον Ριτσίκαλη. Σουγλέρης. Κυριαζής εκεί κερδίζει το φάουλ από τον Λέφα. Ριτσίκαλης. Μπερδεύτηκαν εκεί οι μπαζερίτες με τη συνεννόηση. Γεωργάκης άστοχος, αλλά έβαλε το χέρι του. Ο Κλάψης χτύπησε κιόλας λίγο. Η μπάλα είναι για τους μπαζερίτες και στα χέρια του Κυριαζή στην επαναφορά. Δεν τον βλέπετε τώρα. Βλέπετε τώρα την μπάλα στα χέρια του Σουγλέρη. Κακό εκεί το σούτ από το Σουγλέρη. Κλέβει και ο Κυριαζής. Θα μπει μέσα από όλους, ωραίο drive και κερδίζει και το φάουλ. Κυριαζής στο Σουγλέρη, Σουγλέρης ψάχνει βοήθεια. Θεοδόρου, Κυριαζής. Θα μπει πάλι ο Κυριαζής. Δεν θα τα καταφέρει εκεί. Γεωργάκης, άστοχο. Κυριαζής. Δεν καταλαβαίνω τι συνέβη, τέλος πάντων. Εύστοχος ήταν μάλλον ο Ριτσίκαλης, δεν είδα. Νικολόπουλος έδωσε στον Κλάψη. Κλάψης ήταν κάτω από τη ρακέτα, αλλά εκεί είχε άτομα πάνω του. Γεωργάκης. Χάσκετ λέω. Factory σήμερα παίζουν με απώλειες. Αυτό βλέπετε και με προσθήκες. Εγώ δεν τους ξέρω κιόλας. Κυριαζής. Πάλι ο Κυριαζής μέσα από όλους. Τι εξαιρετική προσπάθεια. Και οι μπάζερίτες όμως παίζουν με απώλειες. Λείπουν σίγουρα δύο παιδιά που μου είχαν κάνει εντύπωση. Συστάτες πήγα να τφάω. Μου είχαν κάνει εντύπωση για το μπάσκετ. Ο ένας ήταν ο Λιακόπουλος και ο άλλος, ένα παιδί με ξανθά μαλλιά και λίγο μπούκλα. Δεν θυμάμαι τώρα, αλλά σίγουρα παίζουν και οι μπαζερίτες με απώλειες. Λέφας, ωραία προσπάθεια εκεί του Λέφα. Σταθερή αξία Λέφας για τους Factory.
Κυριαζής πήγε να κάνει μια πάσα με προοπτικές. Νικολόπουλος στον Λέφα. Λέφας παίρνει σούτ από εκεί που είναι άστοχος. Κυριαζής στον Σουγλέρη, ο οποίος πήρε και το σούτ. Θεοδόρου για τρεις, ωραίο σουτ του Θεοδόρου. Σουγλέρης και συγκρατεί και πάει στο καλάθι και είναι και εύστοχος 16. Γιαζής. Φάουλ μετά το επιθετικό. Το rebound. Γιαζής. Πέντε δεύτερα θα πάρει το σουτ. Είναι άστοχος. Γιωργάκης δεν θα προλάβει και θα επιστρέψουμε για το δεύτερο 12 λεπτό. Δεύτερο 12 λεπτό. Λάβεις εκεί. Δεν το καταφέρνει. Παλαιολόγος στο Λέφα. Λέφας για πίσω. Και Κυριαζής μαζεύει το rebound. Θεοδόρης στο Σουγλέρης. Ο Σουγλέρης κρατάει. Όμως το επιθετικό είναι του Κυριαζή. Got foul κιόλας.
σούτ είναι άστοχος. Κυριαζής στο φάουλ, τον κλάψει, του δίνει για το χέρι του. Παίρνει κι άλλο τρίποντο, αλλά δεν είναι εύστοχος. Σουγλέρης κάνει σουτ για έναν και είναι εύστοχος με ταμπλό για έναν είδα. Κυριαζής δεν καταφέρνει, έχει πατήσει μπάλα στα χέρια του, κλάψει στην επαναφορά. Κι άλλο σου για δύο, αλλά είναι εύστοχος και χαρίζει πόντους στην ομάδα του. Λέφας στο Γιωργάκη, όχι, δεν ξέρω τώρα τι έπαθε, αυτό είναι το εύκολο του σουτ. Σουκλέρης στο Θεοδόρου στο Ριτσίκαλη στον Κυριαζή. Κυριαζής θα μπει, θα αφήσει στο καλάθι, όχι, μαζεύει ο Σουκλέρης. Τα καταφέρνει και πάλι το επιθετικό σου Buzzer Eaters, αλλά ανανεώνεται γιατί δεν έχουν βρει τη ρακέτα, οπότε είχαν 5 δεύτερα, δεν πρόλαβαν. Και η μπάλα στους Factory. Γεωργάκης, όχι, δεν ήταν κακό, το σουτ δεν ήταν εύστοχος όμως. Λέφας για 3, αυτό θα είναι μέσα. Από Λέφα θα γίνει αλλαγές, θα μπει ο Μπακάλης μέσα στο μάτς με τον αριθμό 11. Ο Μπακάλη τον ξέρω, τον έχω δει και σε άλλα μάτς και Buzzer Eaters. Το λέει και στη φανέλα του, να, ίσως στη φανέλα 11 Μπακάλης, να βλέπει ο κόσμος, να ξέρει ποιος είναι. Όχι να περιμένω το ρόστερ, αστιεύομαι. Κυριαζής, Θεοδόρου, 5 δεύτερα, Μπακάλης θα μπει, θα πάει για την πάσα, η πάσα αυτή θα κοπεί. Βήματα ο Γεωργάκης. Σουγλέρης θα γυρίσει, θα βρει τον Κυριαζή, Κυριαζή θα το καταφέρει, θα το κάνει όμως τώρα ο Σουγλέρης. Λέφας στο Γεωργάκη στο ψωμάκι του, θα το ξαναπεί, αυτό είναι το σούτ του.
σημείο και από τις δύο πλευρές, κυρίως στα δεξιά βέβαια. Παίρνουν περισσότερες προσπάθειες στα δεξιά. Βγάζει στο Μπακάλι. Μπακάλης έστοχος. Ποιος είναι και καλός χειριστής της μπάλας. Μπακάλης. Βγαζής. Θα περάσει μέσα από όλους. Θα τους αφήσει όλους πίσω του. Θα βάλει το καλάθι και θα πάμε σε time out. Επιστρέψαμε μετά το time out. Φέρνουν οι buzzer eaters και τώρα ο Νικολόπουλος που έχει ξαναμπεί στο μάτς και έχει βγει έξω λέφας για ξεκούραση πιθανότατα και για να κρατάνε και το rotation οι factory. Γιαζής θα πάρει τρίποντο. Το ίδιο θα κάνει και ο Παλαιολόγος, αλλά δεν θα είναι εύστοχος. Σουγλέρης κερδίζει το φάουλ. Μπακάλης θα μπει μέσα από πολλούς, θα κερδίσει και το φάουλ. Έξυπνη κίνηση και αυτή. Εύστοχος και ο Γιαζής. Μπακάλης για τρεις, όχι, μαζεύει τον Γιαζής μέσα από όλους στο επιθετικό. Το χάνει από κάτω μόνος του. Δεν το καταφέρνει εκεί, ζητάει κάποιες επαφές από το ρεφ. Άκης εύστοχος. Δεν ξέρω αν η παρέστηση αναμέτρησης είναι ο Κωνσταντίνος Παύλος και στη γραμματεία κάθεται ο Φωτίνης ο Βασίλης. Παλαιολόγος, κλάψεις. Αν τους λέω σωστά, μπορεί και να τους έχω αναποδηγυρίσει. Δηλαδή αυτός να είναι παλαιολόγος και άλλους να είναι κλάψεις. Δεν έχει πολύ σημασία γιατί αποτελούν κομμάτι των factory. Οπότε καταλαβαίνετε εσείς. Τον μιλάω. Θεοδόρου. Άστοχος μαζεύει όμως το επιθετικό και Γιαζής με τη βοήθεια του Σουγλέρη. Μπακάλης. Φάουλ χαμηλά. Και είναι το πέμπτο, οπότε είναι βολή. Εύστοχος είναι ο Μπακάλης, κάνει το 24-10. Μπακάλης. Κατάφερε και Γεωργάκης δίνει στον Κλάψη. 5 δεύτερα και ο Κλάψης κάνει. Ο Γιαζής δεν έχει χρόνο. Εντός είναι ο Θεοδόρου, μετράει το καλάθι και θα πάμε στους πάγκους με 25-10 σκορ. Λεπτό. Πίσω αυτό το σούτ του Ριτσίκαλη. Κλάψεις.
Ριτσίκαλης κι άλλο. Τι του κάνανε, δεν ξέρω. Τον μπριζώσανε μάλλον τώρα στον πάγκο και... Κερδίζει φάουλ ο Κυριαζής. Εκεί έχασε από κοντά και τώρα Λέφας με την μπάλα στα χέρια θα δώσει το Γεωργάκη, όχι, δεν μπορεί να γίνει σωστά. Κυριαζής μέσα από όλους. Κώστας Παύλου με κοροϊδεύει ότι μου έχει πέσει η διαφήμιση και είμαι λίγο λευκή. Στον Σουγλέρη. Σουγλέρης έστοχος από κοντά. Φάουλ. Σουγλέρης γκολ φάουλ. Φοβερή δουλειά σήμερα. Άστοχος ο Σουγλέρης. Μπάλα στα χέρια του Κυριαζή. Σουγλέρης του Θεοδόρου. Δεν είναι ο Θεοδόρου, είναι ο Ριτσίκαλης. Σουγλέρης πάλι. 5 δεύτερα εύστοχος. Γεωργάκης εύστοχος για 3 και παίρνει τα εύσημα και από τον Κυριαζή. 31-12 ο Κυριαζής θα προσπαθήσει, δεν τα καταφέρνει εκεί. Έλα. Δεν έχει γίνει κάτι τρομερό. Τώρα τι θα είναι μετά, γιατί τώρα το κάμερα.
Εδώ είμαι και πάλι, το σκορ είναι 32-12. Την ώρα πάει θα βγάλει ότι ο Ρεφ έκανε μια προειδοποίηση για τα παλαμάκια. Γεωργάκης και πάλι εύστοχος, 33-14. Τι έλεγα, ισχύει ότι τα παλαμάκια εδώ δεν επιτρέπονται, είναι το σουτ. Νομίζω παντού δεν επιτρέπονται. Νομίζω ότι τη λέξη εδώ, αλλά δεν είμαι εκεί σίγουρη. Μπακάλι στον Κυριαζή, Κυριαζή δυσκολεύεται. Μπακάλης γιατί, όχι. Τώρα Θεοδόρου έστοχος. 35-14. Κερδίσει ο Κλάψης στο φάουλ και η μπάλα είναι στη χέρια του Γεωργάκη. Θεοδόρου το προσπάθησε κι άλλο. Κερδίζει το φάουλ, γκολ φάουλ το κάνει ο Γεωργάκης, το φάουλ του Μπακάλι, ο οποίος του δίνει και το χέρι του. Στον Λετσίκαλη, θα κλέψουν εκεί οι Factory. Μία βολή είναι το φάουλ αυτό, θα γίνει για αλλαγή, θα βγει ο Ριτσίκαλης και θα ξαναμπεί βήματα και ο Θεοδόρου, σωστό τώρα. Μπακάλι συγνάει το drive του, εκεί δεν τον θέλει μπάλα. Κακή εκεί πάσα του Λέφα. Κυριαζής μέσα από όλους. Έχει πολύ δυνατές διεισδύσεις ο Κυριαζής. Γεωργάκης. Όχι, αλλά είναι και ο Λέφας, ο οποίος τελειοποιεί την προσπάθεια. Αλλά για τους Factory είχαμε κακή συνεννόηση εκεί. Μπακάλι και Σουγλένη. Λέφας, όχι. Μαζεύει ο παλαιολόγος. Μιλά, λέει ο Ρεφ. Μαζεύει όμως το επιθετικό. Μακάλης. Κυριαζής. Εύστοχος με το ένα χέρι.
πόσα να βάλει πια. Μπακάλης στο Θεοδόρου, άστοχος είναι εκεί όμως ο Μπακάλης και τελειώνει τη φάση. Μπακάλης, Θεοδόρου, Κυριαζή στη λήξη. Είναι άστοχος και θα επιστρέψουμε για το τέταρτο και τελευταίο 12 λεπτό. Επιστρέψαμε για το τέταρτο και τελευταίο 12 λεπτό σε αυτή την αναμέτρηση. Νικολόπουλος παίρνει ένα τρίποντο άστοχο, μαζεύει το επιθετικό, δίνει στο Λέφα. Λέφας κάτω από τη ρακέτα, είναι εύστοχος. Πρέπει κάπου να τη δώσει. Μπάλα στους μπαζερίτες γιατί βρήκε στα πόδια του Κλάψη. Βλέπεις εύκολα. Εύστοχος στο τρίποντο και ο Λέφας. Νικολόπουλος παίρνει ένα τρίποντο, πολύ εύστοχος. Λέφας συγκρατεί, παίρνει και τρίποντο. Μπακάλης. Μπακάλης θα μπει, δεν θα τα καταφέρει, θα είναι εκεί όμως ο Κυριαζής, ο οποίος θα τελειοποιήσει, θα κάνει το 40-29. Με τα πολλά διαφορά πήγε στους 11, έτσι, μόνο. Με τα τρίποντα του Γεωργάκη, του Λέφα και του Νικολόπουλου. Τσίκαλης, όχι, έβαλε παραπάνω δύναμη σε αυτό. Του Γλέρης ούτε αυτός, ανάποδο λέει. Θα πάρει τρίποντο, θα βρει σίδερο, τα μαζί και ο Σουγλέρης και ο Κυριαζής, γι' αυτό έχασαν. Κόφταν Γεωργάκη, τα τρεις όχι, μαζεύει ο Σουγλέρης.
Κυριαζής κάνει μόνος του, παίρνει το επιθετικό, ξαναχάνει μόνος του. Μπορεί και να έχει κουραστεί λίγο τώρα, έχει παίξει πολύ ο Κυριαζής και έχει βοηθήσει πολύ τους μπαζερίτες. Ο Μακάλης θα μπει, δεν θα το καταφέρει, Κυριαζής στο rebound. Κερδίζει το φάουλ. Αλλαγές. Ο Θεοδόρου και κάποιος πρέπει να βγει. Θα είναι ο Ριτσίκαλης. Γίνανε οι αλλαγές. Κλάψεις, μαζεύει ο Σουβλέρης στο μπακάλι, μια κακή πάσα, αλλά ο Σουβλέρης τώρα είναι εύστοχος. Από εκεί που είναι θα πάρει ένα σουτ, όχι, αλλά το επιθετικό είναι στα χέρια του, ούτε τώρα. Ο Νικολόπουλος όμως εξαιρετική προσπάθεια, παίρνει το επιθετικό, το σουτάρι. Πήρε το σουτ, όχι, αλλά ο Θεοδόρου τελειοποίησε. 46-27.
λάθος. Μπακάλης βρήκε πάνω την μπάλα. Νικολόπουλος παίρνει το screen, παίρνει και το shoot, είναι λίγο μακρινό. Θα το δυσκολεύεται. Θα πάρει όμως το επιθετικό, θα αφήσει όμορφα στο Λέφα. Πολύ καλή συνεργασία και Λέφας θα βάλει το καλάθι. Δείτε το drive του Κυριαζή. Δεν τα καταφέρνει. Λέφας. Κυριαζής με την assist του Μπακάλη. Και τώρα Παλαιολόγος το κλάψει. Εκεί πατήθηκαν μάτσο ένας τον άλλον. Κυριαζής μέσα από όλους. Νικολόπουλος, τρίποντο, όχι, δεν το βάζει. Θεοδόρου, άστοχος εκεί, μαζεύει όμως το επιθετικό σου Κλέρης. Δεν τα καταφέρνει ούτε αυτός, Λέφας. Στον Παλαιολόγο, ο Παλαιολόγος παίρνει ένα τρίποντο. Δύσκολη και δυνατή η πάση εκεί του Σουγκλέρη στον Κυριαζή. Κυριαζή συγκρατεί, του χλιστράει μάλλον γιατί χάνει τελείως μόνος του κάτω από τη ρακέτα. Έχουμε δει στο τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης. Λέφας, όχι, δεν ξέρω γιατί, αυτό δεν ήθελε πολύ εκεί μπάλα να πει. Και αυτός το χάνει μόνος του. Μπακάλης παίρνει το screen, παίρνει το shoot, όχι, μαζεύει ο Λέφας. Λέφας, ο Μπακάλης που έκλεψε, πάτησε τη γραμμή και γι' αυτό η μπάλα είναι στα χέρια του Νικολόπουλου που παίρνει το τρίποντο, όχι. Σουγκλέρης θα αφήσουν τα παιδιά των Buzzer Eaters στην μπάλα κάτω και θα αφήσουν τα παιδιά των Buzzer Eaters στην μπάλα κάτω, τέλεια, και θα τελειώσει το μάτς με σκορ 49-28 και εμείς θα σας καληνυχτήσουμε από το Star Hoops στην Αριστοτέλειος 20. Καλό βράδυ!